Καλώς ορίσατε στο News Hub, κύριε Νικοκυράκη. Ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφορμή για αυτή τη συνέντευξη, για την παραγωγή του podcast, είναι ίσως και πρωτοποριακό στην Ελλάδα, αλλά σίγουρα στην Κρήτη, μιας νέας μορφής τουρισμού που ξεκινάται το επόμενο χρονικό διάστημα, που αφορά τον αγροτικό τουρισμό. Και θέλω λίγο να μείνουμε σε αυτό, να μου ξεδιπλώσετε το σχεδιασμό, τη σκέψη σας, να πάμε στην πράξη, πότε θα το κάνετε το όραμά σας πραγματικότητα. Αυτό θα γίνει άμεσα. Το επόμενο διάστημα, μέσα στον Ιούνιο, θα ξεκινήσω την περιήγηση, την ποδηλατική, ας την πούμε, που αυτό ήταν. Αυτό είναι στην ουσία, ήταν και η αφορμή. Η ιδέα, η ιδέα είναι στην ουσία ένα ποδηλατικό tour, όπως ονομάζεται. Απλά εκείνο που καινοτομεί, ας το πούμε έτσι, είναι ότι ενέπλεξα το κριτικό περιβάλλον και τα δυνατά στοιχεία που έχει η Κρήτη. Πάντρεψα δηλαδή το ποδήλατο με τα δυνατά στοιχεία της Κρήτης. Δηλαδή τι εννοείτε? Θεωρώ ότι τα δυνατά στοιχεία της Κρήτης είναι οι άνθρωποι πάνω απ' όλα, που είναι ένα ιδιαίτερος πλούτος που έχει Κρήτη, και δεύτερον είναι οι εκκλησίες, η θρησκεία και οι παραδόσεις μας μαζί. Αυτά τα τρία θεωρώ είναι τα πιο... Η παράδοση, η θρησκεία και οι άνθρωποι είναι τα δυνατά σημεία της Κρήτης. Άρα αυτά όλα τα συμπυκνώνεται παρουσιάζοντας τη Σουλοξίνα, και θέλω να μείνουμε σε αυτό το όνομα, στην ονομασία. Τι ήταν η Σουλοξίνα, γιατί το project αυτό που θα υλοποιήσετε στηρίζεται σε αυτό το όνομα, σωστά? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Η Σουλοξίνα ήταν, θα ήθελα λίγο έτσι να αναφερθώ στην ιδέα ότι η Σουλοξίνα, στην ουσία τι είναι η Σουλοξίνα. Θυμάμαι τη γιαγιά μου που έλεγε όταν ήμουν μικρός, λέει, ήταν στην ουσία το κοτέτσι που έβαζε, το κοτέτσι που είχαμε τις σκότες. Δηλαδή θυμάμαι τη γιαγιά μου να μου λέει, Μανώλη, έλα να ταΐσουμε τις κότες στη Σουλοξίνα. Μια από τις πολλές τη ρώτησα, μα ποια είναι η Σουλοξίνα? Και η ιστορία εξετυλίγεται γύρω από αυτό το πρόσωπο, το οποίο στην ουσία ήταν όντως μια γυναίκα που έζησε... Ήταν υπαρκτό πρόσωπο, έτσι, υπαρκτό πρόσωπο, υπαρκτό πρόσωπο, είναι η ιστορία της, η οποία εξετυλίγεται στην Επισκοπή στα τέλη του 1800. Ήταν στην ουσία μια κρυπτοχριστιανή, θα το λέγαμε, η Σουλοξίνα μας. Γιατί οποία... Σουλού, ναι. Να πω, να τονίσω και κλείνω, ότι Σουλού στα τουρκικά, όπως το έψαξα, που ποτέ δεν μάθαμε στο χωριό μου ποια ήταν το πραγματικό της όνομα, ήταν ένα παρατσούκλι Σουλοξίνα. Σουλού στα τουρκικά σημαίνει αφρατούλα. Ναι. Διέμενε στην Επισκοπή, στον τόπο καταγωγής σας? Ακριβώς. Και ήταν, επειδή είχε... Αυτό το κοτέτσι ήταν ένα παλιό σπίτι, το οποίο το είχε η Σουλοξίνα. Όπως λέμε στην Κρήτη, πολλά πράγματα μένουν πάνω στο τάδε, πάνω στο τάδε μέρος. Δεν θέλω να απομακρύνεστε, γιατί έχω παράστα. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Πέστε μου λοιπόν, μπήναμε στην καταγωγή του Σουλοξίνα, εκεί στα τέλη του 1800. Τέλη του 1800, στην επισκοπή, ναι. Την επισκοπή ακριβώς, είναι όπου υπολογίζω στα τέλη του 1800, ναι, είναι μια νεαρή κοπέλα, εκεί περίπου, είναι νεαρή κοπέλα, η οποία ζει στην επισκοπή και είναι, επιμένω, είναι κρυπτοχριστιανή. Αυτό τώρα το αναπαράξατε με την τεχνητή νοημοσύνη, σωστά? Βάλατε κάποια στοιχεία... Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Οι εικόνες που βρίσκονται στο... Λίγο, ναι, περιέγραψα στην τεχνητή νοημοσύνη, περιέγραψα ακριβώς πώς τη φαντάστηκα εγώ, πώς την είχα στη φαντασία μου, ότι πρόκειται για μια νεαρή κοπέλα που ζει σε ένα περιβάλλον στην Κρήτη, συγκεκριμένα, είναι καλοκαίρι, κρατάει ένα ποδήλατο. Στην ουσία τη φαντάστηκα και, την περιέγραψα μάλλον, και η τεχνητή νοημοσύνη την έφτιαξε, τη δημιούργησε. Και έχουμε μια κριτικοπούλα, πράγματι μοιάζει, η οποία βρίσκεται στην Ήπεθρο. Ακριβώς. Αυτή τώρα είναι, με ή χωρίς εισαγωγικά, η πρωταγωνίστριά σας, προκειμένου να προωθήσετε μέσω του διαδικτύου και όχι μόνο το project αυτό για την ανάπτυξη του αγροτικού τουρισμού με ποδήλατο. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Δεν είναι μόνο να πω ότι είναι ο αγροτικός, θα το λέγαμε, τουρισμός, είναι και ο τουρισμός
που φέρνει ανάπτυξη στην Ήπεθρο. Δηλαδή είναι ο τουρισμός που περιβάλλεται και από, θα το λέγα, περιβαλλοντικές ανησυχίες, που θέλει να στηρίξει τον τόπο, που αυτό που λέμε πια το sustainable, να το πω και στα αγγλικά. Στα αγγλικά είναι αυτό που είναι το ζητούμενο, αυτό δηλαδή που θέλουμε να κυκρίνει, αυτό που έχει βάλει σαν στρατηγικό, από ό,τι γνωρίζω, ποιος είναι τα επόμενα χρόνια, ποια είναι η στρατηγική του νησιού. Είναι η αηφόρος ανάπτυξη, δηλαδή αυτό συντελεί όλο το project, έχει αυτό, δεν είναι η αφορμή του, αλλά τελικά εκεί καταλήγει. Περιέχει και την αγροδιατροφή και θέλουμε να περιγράψετε ποιο λοιπόν θα είναι το πρόγραμμα ενός γκρουπ από την Αγγλία, από τη Γαλλία, από τη Γερμανία που έχετε κλείσει, πόσο άτομα, ποιο είναι το πρόγραμμά τους, το οποίο θα τους παρουσιάσετε και θα ακολουθήσουν. Ωραία. Κοιτάξτε, επειδή ακριβώς πρόκειται για ένα κλειστό γκρουπ, δεν θα είναι πάνω από 4 άτομα. Ναι. Είναι αυτό που λέμε ιδιωτικό. Θα είναι 4 άτομα, εγώ θα είμαι ο guide, έτσι το λέμε στα ποδηλωτικά, είμαι ο οδηγός. Ο οδηγός που εδώ η καινοτομία του πρωί είμαι και ο story, αυτός και ο παραμυθάς θα το λέγαμε. Δηλαδή δεν είναι μόνο το να σε πάω μια βόλτα, είναι να ξετυλίξω ένα παραμύθι και να ζήσεις ένα παραμύθι μέσα στο χωριό μου και κάνοντας ποδήλατο. Τώρα, αυτό στην ουσία. Συσταγωγικά η λέξη παραμύθι, γιατί θα τους παρουσιάσετε αυτά που θα βλέπετε. Ναι, παρουσιάζεται στην ουσία η Σουλουξίνα, η οποία προχωράει φανταστικά πάντα μέσα στο χωριό μου και περνάμε μέσα από την ιστορία εκείνης της εποχής, δηλαδή μιλάμε για το τέλη 1800, αλλά πολλά σημεία θα κάνουμε και παρελθόν, θα έχει από το, να σας το πω, από το 800 μετά Χριστό και μετά, σιγά σιγά θα βλέπουμε κομμάτια που βρίσκονται μέσα στο χωριό μου. Αυτή η διαδρομή τι απόσταση θα έχει? Αυτή τώρα έχω ορίσει ότι θα είναι περίπου 27 χιλιόμετρα. Είναι μια διαδρομή για ηλεκτρικό ποδήλατο. Και θα ξεκινάει από την Επισκοπή και θα καταλήγει πού μεταπιστροφής? Φυσικά και καταλήγει, όπως ξέρετε, τα ποδήλατα έχουν πάντα ένα κύκλο, όπως είναι η ρόδα, έτσι, δεν υπάρχει αρχή και τέλος, υπάρχει κύκλος στα τουρ. Δηλαδή εκεί που αρχίζεις, εκεί τελειώνεις πάντα. Οπότε ξανά στην Επισκοπή επιστρέφουμε και μάλιστα εκεί τώρα, αν μου επιτρέπετε, θα είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο της διοργάνωσης, ας το πω έτσι, είναι και η συμμετοχή των χωριανών, γιατί θα πηγαίνουμε στο καφενείο του χωριού, ένα ιστορικό καφενείο του 1970, δεν έχει αλλάξει καθόλου, που θα καθίζουμε και εκεί μάλιστα θα έχουμε ένα ελαφρύ γεύμα με κριτική διατροφή, 100%. Μάλιστα. Υπάρχει ενδιαφέρον, κύριε Νικοκυράκη, γιατί τώρα είναι καινούργια ιδέα αυτή, που δεν υλοποιείται στην Κρήτη, τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζω. Σαν πολιτισμικό γεγονός, δηλαδή τον ονομάζω η πρώτη πολιτισμική εμπειρία με ηλεκτρικό ποδήλατο, ναι, όντως δεν υπάρχει σαν πολιτισμική. Αλλά σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μια βόλτα, το ονομάζουμε μια βόλτα στην Ήπεθρο, αλλά με τη μορφή του storytelling, να το πω, όχι, δεν υπάρχει άλλο. Είναι το πρώτο, είναι καινοτόμο. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Πολύ καινοτόμο, ακριβώς. Σας είπα, η καινοτομία είναι, πιστεύω πάρα πολύ στους ανθρώπους του χωριού μου, γιατί ήταν αφορμή και οι ίδιοι, και μάλιστα το αφιερώνω στους ανθρώπους, στον πατέρα μου και στους ανθρώπους και στους χωριανούς μου είναι αφιερωμένη όλη αυτή η εκδρομή και συμμετέχουν μάλιστα. Τους πάντα θέλω να έχουν ένα ρόλο οι άνθρωποι σε αυτό που κάνω. Άρα οι κάτοικοι της Επισκοπής αγκαλιάζουν αυτή την ιδέα που υλοποιείται σύντομα, γιατί θα συμμετέχουν στο project αυτό? Ναι, άθελά τους, πολλές φορές συμμετέχουν, να το πω και έτσι, άθελά τους, γιατί οι άνθρωποι που θα έρθουν θα βλέπουν πράγματα, και να πω ένα παράδειγμα, έτσι, γιατί εδώ ένα παράδειγμα. Όταν πάμε, ας πούμε, στο χωριό, θα δείτε ότι κάποιος αγρότης, προχθές μάλιστα που ήμουν, είχε αφήσει τα αυγά στο καφενείο. Λοιπόν, τι γινότανε, έρχεται κάποιος, αγοράζει τα αυγά, αφήνει τα λεφτά μέσα στο κουτί που είναι τα αυγά, φρέσκα αυγά εννοείται, και αυτό δείχνει τη συνοχή της κοινωνίας, πώς εμπιστεύεται ο παραγωγός το καφενείο ότι θα πουλήσει, δεν θα τον κλέψει και θα αφήσει μέσα τα λεφτά. Αυτό είναι άθελα γίνεται, αλλά είναι ένα το σκεφτεί, ένα καλοσκεφτείτε, ένα φοβερό γεγονός, μια εμπιστοσύνη που υπάρχει. Που σε αυτές τις δύσκολες εποχές ευτυχώς υπάρχει, αυτό λέμε. Υπάρχει ακόμα, το οποίο σας λέω άθελα, να το πω έτσι, αλλά
με τη δική μου οπτική και με βάση αυτό που κάνω, με την οπτική τη δική μου, είναι ένα σημαντικό γεγονός που θα το ζήσει, θα το δει κάποιος. Μπορεί να μην το, πρέπει να το τονίζω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Έχετε ήδη τα πρώτα γκρουπ που έχετε κλείσει για την επερχόμενη τουριστική περίοδο? Φυσικά και έχω κάνει δύο πολύ καλές συνεργασίες με ένα πολύ μεγάλο γραφείο της Κρήτης και θεωρώ και ένα από τα μεγαλύτερα ξενοδοχεία της Κρήτης. Έχουμε κάνει συνεργασίες και μάλιστα το αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή που άκουσαν το project αυτό της Σουλουξίνας. Το αγκάλιασαν αμέσως και ήταν αμέσως θέλησαν να κλείσουν μαζί μου και εγώ φυσικά και εγώ επέλεξα. Αυτό που λέμε, υπήρξε ένα ωραίο κλίμα, ένα ωραίο συνέστημα που έβγαινε με αυτούς τους ανθρώπους και επιλέξαμε και δύο να συνεργαστούμε. Και φυσικά από το site μου μπορεί κάποιος να πηγαίνει να κλείνει είτε από το site μου είτε με τους δύο βασικούς συνεργάτες. Μπράβο σας, γιατί πραγματικά πρόκειται για μια πολιτισμική εμπειρία, όπως μας είπατε, στην Κρήτη, στην Επισκοπή με ποδήλατο. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία για αυτή την καινοτομία σας. Πόσα ποδήλατα μας είπατε, τέσσερα? Είναι τέσσερα ακριβώς, τέσσερα ποδήλατα, τα οποία είναι ποδήλατα, θα το έλεγα, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, Φεράρι των ποδηλάτων. Είναι ένα ποδήλατο που μπορεί να κάνει οποιοδήποτε, αρκεί να ξέρει ισορροπία και να γνωρίζει προς Θεού. Ναι. Και απλά δεν είναι ένα κουραστικό, είναι ένα ποδήλατο που μπορεί να κάνει και κάποιος που δεν είναι ποδηλάτης που κάνει πολλά χιλιόμετρα. Είναι τόσο εύκολο όσο μπορεί οποιοδήποτε να ζήσει αυτή την εμπειρία. Πόσο κοστίσανε τα τέσσερα ηλεκτρικά ποδήλατα, αν επιτρέπετε? Σας λέω, είναι ακριβά ποδήλατα. Αυτά ναι, πάνω από 3.000 κοστίζει το καθένα. Το έκαστο. Έκαστος. Μάλιστα. Καλή επιτυχία, να σας ευχηθούμε, κύριε Νικοκυράκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βαρδί. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.